σας ρωτήσω κάτι. Ποιοι από σας ξέρετε τον ύμνο του Ολυμπιακού? Τι λέει? Το ξέρεις? Τι λέει, για να ακούσω. Ολυμπιακή, ομάδα μαδάρα μου, μεγάλη αγάπη, Ολυμπιακάρα. Ολυμπιακέ, Ολυμπιακάρα μου, μεγάλη μου ομάδα. Ναι, αυτά. Σύλλογος μεγάλος. Ναι. Του Παναθηναϊκού. Του Παναθηναϊκού τι λέει? Εδώ είναι Παναθηναϊκός. Σύλλογος μεγάλος δεν υπάρχει άλλος. Σύλλογος μεγάλος δεν υπάρχει άλλος, δεν υπάρχει άλλος πιο δυναμικός και χιλιάδες φίλοι, μόλις δουν τριφύλοι, ζήτω λένε ο Παναθηναϊκός. Πολύ ωραία, έτσι. Τη ΣΑΕΚ το ξέρει κανένας? Καταργήθηκε πλέον. Παρακαλώ. Ναι, εμπρός τη ΣΑΕΚ. Παλικάρια σουτάρτε και βαράτε στα δοκάρια. Και σπάστε τα δοκάρια, Ωραία είναι, Για να ακούσετε τώρα Για να ακούσετε τώρα λίγο κάτι. Του Πάου μας τον βάλετε. Του Πάου ποιος είναι? Γιατί παιδιά εγώ Παουτζής είμαι. Για να δούμε τι λέει του Πάου. Τα σε όλη την Ελλάδα με ένα πουλιάτσι. Ναι. Ω, Παουκάρα μου, ναι. Ναι, θα σε πάντα. Έχω τρέλα μες στο μυαλό. Έχω τρέλα μέσα στο μυαλό. Πάντα θα σε ακολουθώ. Ναι. Ακούστε τώρα. Ακούστε παρακαλώ. Ακούστε τώρα κάτι. Και θέλω να μου πείτε την άποψή σας. Όταν περπατάς μέσα στην καταιγίδα, κράτα το κεφάλι σου ψηλά και μη φοβάσαι το σκοτάδι. Στο τέλος της καταιγίδας υπάρχει ο χρυσαφής ουρανός και το γλυκό κελάιδισμα του κορυδαλού. Τι λέει τώρα, Περπάτα ενάντια στον άνεμο, περπάτα μέσα στη βροχή, ακόμα κι αν τα όνειρά σου καταστρέφονται και διαλύονται στον άνεμο. Περπάτα με ελπίδα στην καρδιά και ποτέ δεν θα περπατάς μόνος και ποτέ δεν θα περπατάς μόνος. Ξέρει κανείς αυτό τι είναι? Είναι ο ύμνος της Λίβερπουλ. Αν νόμιζα δεν είναι καινούργιος ύμνος για μας, τον Ολυμπιακό Ναό σας. Τι διαφορά βλέπετε ανάμεσα στον ύμνο που μόλις σας είπα και στον ύμνο των ομάδων της Ελλάδας? Βλέπετε καμιά διαφορά? Τεράστια. Τι? Για να ακούσω την τεράστια διαφορά. Παναγιώτη. Ναι. Στις ξένες της ομάδας στον ύμνο μιλάει γενικώς για τη ζωή και πώς πρέπει να την αντιμετωπίσουμε, ενώ στην ελληνικών ομάδων καθαρά για την ομάδα. Ομάδα μπροστά, ομάδα μπροστά. Κάποιος άλλος να προσθέσει κάτι σε αυτό? Ναι. Ότι οι ξένες ομάδες μιλάνε γενικά για όλο τον κόσμο, ενώ οι ελληνικές μιλάνε για τους φιλάθλους, για τους οπαδούς της ομάδας. Βασικά επικεντρώνεται στη νίκη, στο αν λέγεις άσχημες στιγμές στη Λίβερπουλ, ας πούμε, και άσχημες στιγμές να πούνε, θέμα στην πλάση της ομάδας. Ενώ στο άλλο επικεντρώνεται κυρίως πάμε να τους διαλύσουμε, να τους κερδίσουμε, δεν είναι αυτό το. Η ύμνη των ελληνικών ομάδων είναι αυτό που λέω εγώ, είναι για τα μπουζούκια. Έτσι το λέω και έτσι είναι. Όπως ακριβώς το λέω. Δεν λένε τίποτα. Δεν λένε τίποτα. Ολυμπιακέ, ομάδα ομαδάρων, μεγάλη μαγά, Ολυμπιακάρα μου. Τι σημαίνει αυτό? Τίποτα. Την άλλη μεριά όμως, αυτό που μόλις διαβάσαμε, αυτό που μόλις σας διάβασα, αυτό που είπαμε, σημαίνει κάτι εδώ. Για κάποιον ο οποίος το τραγουδάει στην κερκίδα, σημαίνει κάτι εδώ. Σημαίνει πολλά. Σημαίνει καταρχάς σε διδάσκει κάτι ο ύμνος. Σου μιλάει στην καρδιά, σου διδάσκει έναν τρόπο ζωής. Σου μιλάει
για κάτι το οποίο σε βοηθάει να αισθάνεσαι ως μέρος μιας ομάδας που έχει έναν στόχο. Κάτι πολύ περισσότερο από το να σπάσουμε τα δοκάρια. Αυτό είναι δείγμα παιδείας. Παιδείας, που εδώ λείπει σε αυτή τη χώρα. Το να ξέρουμε ότι είμαστε μέρη ενός συνόλου που κάτι έχουμε σκοπό να καταφέρουμε στη ζωή μας. Και φαίνεται αυτό στον τρόπο που λειτουργούν οι ομάδες. Όχι με βάση την πλάκα, όχι με βάση το μπουζούκι, αλλά με βάση κάτι διαφορετικό, ένα όνειρο, μια φιλοσοφία ζωής. Ο παίκτης, ο οπαδός της Λίβερπουλ, όταν πηγαίνει στο γήπεδο και φωνάζει και τραγουδάει αυτόν τον ύμνο, μέσα του αισθάνεται πολύ διαφορετικά από τον οπαδό της ελληνικής ομάδας. Μου το έλεγε αυτό ένας παίκτης, ο Τάσος ο Πάντος. Τον το ξέρετε. Το ξέρει κανένας? Ναι. Ο Τάσος ο Πάντος τον είχα μαθητή σε μια σχολή, κάπου στην Κομωτινή, και μου έλεγε, καθηγητά με έλεγε εκεί πέρα, όχι Αχιλλέα, μου λέει όταν μπήκαμε στο Anfield μέσα, στη Λίβερπουλ, κάποια στιγμή είχαμε κερδίσει 1-0 εδώ τη Λίβερπουλ και έπρεπε να πάμε εκεί και να δούμε πώς θα γίνεται να προκριθούμε. Θυμάστε τον αγώνα Λίβερπουλ του Ολυμπιακού 3-1. 1-0 στο ημίχρονο κέρδιζε ο Ολυμπιακός εκεί με γκολ του Ριβάλντο και στο δεύτερο ημίχρονο φάγανε 3 γκολ. Και λέει, μπήκα μέσα στο δεύτερο ημίχρονο, μπαίνω μέσα στον αγωνιστικό χώρο και βλέπω ένα ολόκληρο γήπεδο, να μου το λέει τώρα αυτός ο ίδιος ο παίκτης, να βλέπω η εικόνα που μου καρφώθηκε στο μυαλό είναι γιαγιάδες ξεδοντιασμένες να φωνάζουν τον ύμνο της Λίβερπουλ και να κλαίνε, παππούδες με μαγκούρες, κασκόλ να ουλιάζουν και να τραγουδάνε τον ύμνο της Λίβερπουλ και τότε, λέει, κατάλαβα, κοιτώντας και τα μάτια των συμπαικτών μου, ότι θα χάσουμε τον αγώνα. Και δεν είχα μέσα μου, δεν ήμουνα προετοιμασμένος για να αντιμετωπίσω αυτό το φόβο που μου προκάλεσε όλο αυτό.